έδωσες. Να τους ζητήσανε να παίξουνε πάλι ένα παιχνίδι που τράβα σκανδάλι. Και επιβιώνει ο πιο τυχερός. Σε κοίταξα και σου αρνήθηκα να μπω στον κύκλο δεύτερη φορά. Όχι γιατί φοβήθηκαμε πως πεθάνω, μα έτσι πάνε τα ζευγάρια γενικά. Κοίτα στα μάτια μου, πες μου ψέματα. Πες μου πως από σένα δεν έμαθα. Ζήτησέ μου να φύγω σαν να πέθανα. Ποιος δεν θέλει να με ξαναπείς. Βάλε με λάθος, αρνήσου το πάθος. Φώναξε μου τόσο δυνατά. Φώναξε πάλι ξανά και ξανά. Πίσω και αυτή τη δεύτερη φορά. Τράβα. Αυτό είναι για όλες τις χαμένες ελπίδες. Για το μάτιον σου τις μικρές καταιγίδες. Για λόγια που βαστάνε όλα. Γιατί? Πως γεμίζεις κενά, πως γεμίζεις τη θαλάμη με σφαίρες, αλλά σημαδεύεις καρδιά. Τελειώσε το απόψε, τράβα σκανδάλι ξανά. Να κενά, πως γεμίζεις κενά, πως γεμίζεις τη θαλάμη με σφαίρες.